Γεια σας φίλοι μου, σήμερα θα μιλήσουμε για δραστηριότητες που μπορούμε να κάνουμε με θέματα Χριστούγεννα. Μπορούμε σε ένα φύλλο εργασίας να ζητήσουμε από τα παιδιά να μας ζωγραφίσουν τι τους κάνει χαρούμενους τα Χριστούγεννα. Μπορούμε επίσης να παίξουμε ένα παιχνίδι, τη χριστουγεννιάτικη παντομήμα. Να έχουμε κάποιες εικόνες χριστουγεννιάτικες και κάθε παιδί θα σηκώνεται, θα διαλέγει μία εικόνα και θα προσπαθεί να την αποτυπώσει μέσα από κινήσεις. Μια άλλη δραστηριότητα να δημιουργήσουμε το δικό μας χριστουγεννιάτικο παιχνίδι μνήμης. Μπορούμε επίσης να οργανώσουμε και ένα χριστουγεννιάτικο κυνήγι θησαυρού είτε μέσα στην τάξη μας είτε αν θέλουμε ακόμα να χρησιμοποιήσουμε και την αυλή του σχολείου μας. Και αρχικά μπορούμε να πούμε στα παιδιά ότι μας έστειλε ο Άγιος Βασίλης ένα γράμμα στο οποίο μας λέει πως έχασε είτε το σκούφο του, είτε την μία του την πότα, είτε το σάκο με τα δώρα και να προσπαθήσουμε να τον βρούμε. Και έτσι λοιπόν τα παιδιά μέσα από διάφορες εικόνες να μπορούν να λύσουν το γρίφο, μπορούμε και εμείς να τα βοηθήσουμε και έτσι να βρούνε τον θησαυρό. Μια άλλη δραστηριότητα είναι μια μαθηματική δραστηριότητα σε ένα φύλλο εργασίας όπου θα γίνει η αντιστοίχηση των σωστών εικόνων με τον κατάλληλο αριθμό, καθώς μπορούμε να πούμε πως η αντιστοίχηση αποτελεί βασική προϋπόθεση για την κατάκτηση και τη διατήρηση της έννοιας του αριθμού. Μια άλλη δραστηριότητα είναι τα παιδιά να λύσουν το ένιγμα όπου είναι τα κάλαντα και στη συνέχεια να ζωγραφίσουν. Εάν σας άρεσε το βίντεο μπορείτε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας. Γεια σας!